μια βόρτα ανθρωπίνου. Να σε καλά. Πάντα τον ελατρεύω, πάντα τον αγαπώ, πάντα είναι ένα σχολείο για μένα. Δεν μπορώ να πω για το Γεράσιμο Χριστομαντογιάννη, δεν μπορώ να πω για τον Γιώργο Καρομίδη, δεν μπορώ να πω για να μην μπορώ να εκφραστώ από τα βάθη της καρδιάς μου για την προσφορά τη μεγάλη του Γιάννη, του Μαρκογιάννη και για όλη του την οικογένεια. Και για τον καθένα ξεχωριστά που σε αυτόν τον τόπο όλοι προστούμε και δεν θα τον ξεπληρώσουμε ποτέ. Ό,τι και να κάνουμε. Σου ευχαριστούμε γιατί χωρίς σας δεν θα υπάρχαμε ούτε εμείς. Ο ένας ανεβάζει τον άλλο και του δίνει φτερά σε ό,τι δουλειά και να κάνει. Επειδή η δικιά μας δουλειά είναι το φαΐ, η τροφή της ψυχής. Έχει μια διαφορά από οποιαδήποτε άλλη που αυτό το πράγμα το εκτιμάει και ο κόσμος και το εκτιμούμε και εμείς από την αγάπη που μας δίνει ο κόσμος. Γι' αυτό είμαστε χρεωμένοι και θα μπορέσουμε ποτέ να ξεπληρώσουμε τον τόπο μας. Σας ευχαριστώ. Και έχω να πω και μια ματινάδα, στην έχω καλά από 2 λεπτά, ότι καθένας γράφει χωριστά, μοναχός. Καθένας γράφει μοναχός στο διάβατο βιβλίο. Και ο κόσμος είναι ο κριτής που δίνει το βραβείο.